10 λεπτού βίντεο, λόγω του 10 λεπτού βίντεο δεν μου δίνει την επιλογή να το αποθηκεύσω και να τον εβάσω ένα μαζί, να κάνω ένα 20 λεπτό και να τελειώνει η υπόθεση. Λοιπόν, έχω βάλει την πρώτη στρώση, τα έχω πολυμερίσει για 60 δευτερόλεπτα και τώρα πάμε να περάσουμε τη δεύτερη. Και αφού περάσαμε τη δεύτερη στρώση μονών, τώρα τα πολυμερίζουμε, ό,τι να είναι, τα πολυμερίζουμε στα 60 δευτερόλεπτα. Θα έπρεπε στο TikTok να υπάρχει 20 λεπτό βίντεο. Είναι άδικο αυτό. Και περιμένουμε εδώ πέρα να πάει 60. Ο κόσμος της τέχνης και της ομορφιάς είναι πολύ όμορφος. Βέβαια υπάρχει και η κακία, διότι εμείς οι γυναίκες, θα πω αυτό που είπε μια γνωστή μου και ένα πολύ αγαπημένο μου πρόσωπο, είμαστε πολύ, το λέω έτσι, άρα πιστεύω ότι με καταλαβαίνετε, διότι υπάρχουν και τα καρφιά. Ότι μπορεί να σε καρφώσουν ή οτιδήποτε. Δεν θεωρώ έντιμο να το πω. Τώρα ο Πιστέλιας με καρφώσει. Δεν με νοιάζει, γιατί παλεύω να τέσω παιδιά και να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Και διαφορώ. Εγώ θα παλεύω, γιατί αν θα έκλεβα ή αν θα ήμουν πόρνη, που κι αυτή επάγγελμα και δουλειά κάνει, θα ήμουν νόμιμη δηλαδή. Δεν θα μου κάνετε καταγγελία. Λυπάμαι για τα σκατομυαλά που έχετε. Γίνετε καλοί άνθρωποι. Λοιπόν, αφού τα περάσαμε και δεύτερο χέρι, πάμε να περάσουμε το top coat. Πάμε να περάσουμε για να λάμψει το νυχάκι μας. Και πάμε να περάσουμε αυτό το τέλειο λαδάκι για να θρέψουμε τα πετσάκια μας και να γίνουν τέλεια. Βέβαια θολώνει λίγο αυτό, αλλά με τα πλυσίματα και γενικά που θα κάνεις, μόνο θα πίνεις κανένα πιάτο ή οτιδήποτε, φεύγει. Και 1 και 3, 2, 1, ταρά! Σας ευχαριστώ που με ακολουθήσατε, ευχαριστώ τους ανθρώπους που με στηρίζουν. Ξέρουν αυτοί, είτε είναι φανερά είτε είναι κρυφά. Οι φωνές που ακούτε στα βίντεο και είναι τα παιδάκια μου. Ευελπιστώ να είστε επίγειες μαζί μου. Χαρά μου να σας εξυπηρετήσω, να έρθω στο χώρο σας, να γνωριστούμε, να πιούμε ένα καφεδάκι, να σας φτιάξω τα νύχια. Γιατί μην ξεχνάτε ότι και εμείς που φτιάχνουμε νύχια, οι κοπέλες που έχουν ξεκινήσει κτλ, είμαστε και ψυχολόγοι. Φιλιά πολλά. Και θα ευχαριστήσω άλλη μία τους ανθρώπους που με στηρίζουν, με αγαπάνε, έστω κρυφά, έστω φανερά, ξέρουν ποιοι είναι και ποιες είναι. Σας αγαπώ, διότι χωρίς τη στήριξή σας, ίσως να μην ήμουν η Ειρήνη που είμαι σήμερα, είτε ψυχολογική πιο πολύ ψυχολογική. Και ειδικά έναν άνθρωπο που αγαπώ πάρα πολύ, την Ασημένια, στάθηκε δίπλα μου μέχρι το τέλος και με στηρίζει πολύ. Σ' αγαπώ! Ελπίζω να μην με βρει που ανέφερα το όνομά της στο βίντεο. Ξέρει αυτή, έχει κάνει πολλά πράγματα και έχει σταθεί δίπλα μου. Δεν είναι του φαίνεστε η Ασημένια, αλλά μέχρι ακόμα και τώρα με ανέχεται πολύ. 3, 2, 1, φιλάκια!